Όμνημοι Απόλλωνα Ήτρων και Ασκληπιών και Υγείαν και Πανάκιαν και Θεούς πάνταστε και πάσας. Ίστορας πιεύμενος, επιτελέα ποιήσει, κατά δύναμη και κρίσιν εμήν, όρκον τόν δε και εξυγραφήν τίνθε. Υγείσαστε μεν, τον διδάξαντά με την τέχνη ταύτη, ίσα γενέτησιν εμείς. Και βίου κοινώσαστε, και χρεών χρήζον τη μετάδοση ποιήσαστε. Και γένος το εξοητέου, αδελφής, ίσον επικρινέην άρεση. Και διδάξει, τη τέχνη ταύτη, ειν χρήζωση μανθάνη, άνευ μισθού και εξυγραφή. Παραγγελίστε και ακροήσιος, και της λυπής απάσης μαθήσεως μετάδοση ποιήσαστε. Ιήσιτε εμίσι και τύσι του εμέ διδάξαντος. Και μαθητέσι συγκεκραμένιστε και ορκισμένης νόμο ητρικό, άλλο δε ουδενή. Διετοίμασιτε χρήσομε, εποφελή καμνόντων, κατά δύναμη και κρίσιν εμήν, επειδή λύση δε και αδική ύψη. Ουδόσο δε, ουδέ φάρμακον, ουδενή ετηθείς θανάσιμον, ουδέ υφηγήσομε συμβουλήν τι ίντε. Ομοίως δε, ουδέ πεσόν φθόριον δώσον. Αγνός δε και οσίος, διατηρήσω βίον των εμών και τέχνη την εμήν. Ούτε μέο δε, ουδέ μην λυθιώντας, εκχωρήσω δε εργάτης συνανδράση πρίξεως θύστε. Εσικίας δε ο Κώστας ανεσίω, εσελεύσομαι εποφελή καμνόντων. Εκτός αιών, πάσης αδικής επουσίης και φθορής της θεάλης και αφροδισίων έργων επί τε γυναικείων σωμάτων και ανδρώων, ελευθέρονται και δούλων. Άδα εν θεραπή, ή είδω, ή ακούσω, ή και άνευ θεραπής κατά βίων ανθρώπων, άμυχροι ποτέ εκλαλέεστε έξω, σιγήσομαι. Άρρητα ηγεύμενος είναι τα τι αυτά. Όρκομεν, ουν μητών δε, επιτελέα πιέοντι και μη ξυχαίοντι, ή επάβραστε και βίου και τέχνης, δοξαζομένο παραπάσιν ανθρώπης εστον ει χρόνος. Παραβαίνοντι δε και επιορκούντι τα αντία του τέον.
Tặng.